Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Υπάρχει ένα σχέδιο στραγγαλισμού των εθνών για να γίνονται οι πλούσιοι πλουσιότεροι και οι φτωχοί φτωχότεροι. Μειοψηφίες που θέλουν να ελέγχουν ολόκληρα κράτη. Αρχικά, τα τραπεζικά καρτέλ καταστρώνουν το σχέδιο υπερχρέωσης των χωρών με τη συνέργεια διεφθαρμένων κυβερνήσεων. Στη συνέχεια καταφτάνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αναλαμβάνοντας το ρόλο του σωτήρα και το επικυρώνει. Και τέλος, οι υπόδουλες και διεφθαρμένες κυβερνήσεις το εφαρμόζουν στις πλάτες των λαών τους, αφού προπαγανδιστεί το σχέδιο από τα διαπλεκόμενα μέσα ενημέρωσης. Τώρα τα αρπακτικά μπορούν να πάρουν τα πάντα για ψίχουλα και η δημοκρατία να γκρεμιστεί. Ξεκίνησαν από τον νότο της Ευρώπης, από εμάς τους pigs, με πρώτο τεστ την Ελλάδα. Μια μικρή χώρα όπου πριν 2.500 χρόνια γεννήθηκε η δημοκρατία και η δύναμη ήταν στο λαό, η εκκλησία του Δήμου, κάτι σαν λαϊκή συνέλευση, ψήφιζε και καταψήφιζε βουλευτές αναλόγως της προσφοράς τους ή της ζημίας στο κοινό καλό και η λειτουργία της αμεσοδημοκρατίας ήταν κάτι σαν έθιμο, όπως και σε άλλες ηθαγενείς κοινότητες του παλιού κόσμου. Όμως, στη σύγχρονη Ελλάδα, σήμερα, ένα άλλο σύστημα κυριαρχεί. Λέγεται χρεοκρατία. Ένα καθεστώς δηλαδή, όπου ο λαός φορτώνεται ένα χρέος που δεν είναι δικό του, αλλά το δημιούργησαν τράπεζες και κυβερνήσεις, καλείται να το πληρώσει, παρά τα χρήματα που του έκλεψαν τα προηγούμενα χρόνια οι ίδιοι, και όσα θα δώσει, ξαναπηγαίνουν πίσω στους ίδιους τραπεζίτες που δημιούργησαν το χρέος. Η οικονομική τρομοκρατία από τράπεζες, πολιτικούς, οίκους αξιολόγησης, κυβερνήσεις, Ευρώπη, μέσα ενημέρωσης οδηγεί το λαό στην οικονομική σκλαβιά. Με διαδικασίες κοινοβουλευτικού πραξικοπήματος, η ελληνική κυβέρνηση ψήφισε τα εξωφρενικά μνημόνια που υπαγόρευσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ψήφισαν συνολικά 298 βουλευτές. Ναι, ψήφισαν 155 βουλευτές. Χωρίς να ντρέπονται που η πλειοψηφία των Ελλήνων είναι στους δρόμους κοντά 3 μήνες ενάντια στο άδικο και δυσίωνο μέλλον που ετοίμασαν για αυτούς και τα παιδιά τους. Αντί να υπερασπιστεί τα συμφέροντα του λαού της, παρέδωσε τη χώρα στους κερδοσκόπους. Αρρωγός της η αστυνομία που επιτέθηκε ανέτεια στους ειρηνικούς διαδηλωτές με χημικό πόλεμο, ξυλοδαρμούς, ένα πογκρόμ βίας. Όπα! Το νου σου ασφαλίτη θα σε φάνε, πρόσεξε τους, κάνε πιο μπροστά, κάνε πιο μπροστά, κάνε πιο μπροστά, δεν χωράει ο μαλάκας, κάνε πιο μπροστά. Αυτό το νέο πολιτικό σύστημα που καταργεί τη φωνή των πολιτών, η χρεοκρατία, υπάρχει ήδη και στις άλλες χώρες PIGS, όπως και στην Ιρλανδία. Και όπου να είναι έρχεται και στη δική σας χώρα, αν δεν είναι ήδη εκεί. Και δουλεύει κάπως έτσι. Ένα συντηρητικό πολιτικό κόμμα που κυβερνά αποκρύπτει το δημόσιο χρέος, ενώ παράλληλα ξοδεύει αλόγιστα ζώντας οι ίδιοι και οι φίλοι τους τραπεζίτες μες στη κλειδί.
ξεζουμίζουν το λαό και την ήδη χρεωμένη χώρα με πολυτελείς διοργανώσεις όπως οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Πάνε και έρχονται οι μίζες από αμυντικές δαπάνες που επιβάλλουν στη χώρα οι Ευρωπαίοι εταίροι, και τα οικονομικά σκάνδαλα που ξεσπούν δεν φτάνουν ποτέ στη δικαιοσύνη. Έρχεται όμως η ώρα των εκλογών. Ένα άλλο κόμμα, αυτοπροσδιοριζόμενο ως σοσιαλιστικό, που κυβερνούσε παλιότερα και με παρελθόν επίσης βεβαρημένο από οικονομικά σκάνδαλα, υπόσχεται πως θα ελέγξει τα οικονομικά του κράτους, δηλώνοντας «Λεφτά υπάρχουν». Λεφτά υπάρχουν. Οι φίλοι τραπεζίτες αλλάζουν τέρμα στο γήπεδο και υπόσχονται στον επίδοξο πρωθυπουργό πως θα τον βοηθήσουν να εκλεγεί, ανταλλάσσοντας με την οικονομική σκλαβιά της χώρας. Με τη βοήθεια των διαπλεκωμένων μίντια κερδίζει τις εκλογές. Τα βρήκαμε τα λεφτά. Ο νέος πρωθυπουργός λίγες μέρες μετά παραδέχεται πως ο έλεγχος του χρέους είναι αδύνατος. Είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Και πως φταίνε οι προηγούμενοι που απέκρυψαν τα στοιχεία. Ένα σκάφος έτοιμο να βυθιστεί. Αλλά εμείς ξέρουμε ότι όλοι γνώριζαν. Οι Ευρωπαίοι, ανήξεροι δήθεν για το πρόβλημα, αρχίζουν τις αυστηρές προειδοποιήσεις. Οι αγορές κινήθηκαν απειλητικά. Η κυβέρνηση εκβίασε το λαό για νέο δανεισμό μέσα από τα παπαγαλάκια των μέσων ενημέρωσης. Να δανειστούμε και να κλείσουμε το μαγαζί. Το ζήτημα είναι ότι αν δεν πάρουμε τα λεφτά δεν θα μπορούμε να πληρώσουμε. Δεν θα μπορούμε να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις. Η πτώχευση είναι άλλο πράγμα από αυτό που ζούμε. Αυτό που ζούμε είναι σίγουρα πάρα πολύ βαρύ. Αυτό που ζούμε σίγουρα θα το πληρώσουμε πάρα πολύ ακριβά και θα το πληρώσουμε ακόμη πιο ακριβά οι χαμηλόμισθοι. Αλλά η πτώχευση, να ξέρουμε, είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Κάτι, θα το έλεγα, μόνο τραγικό μπορώ να το περιγράψω. Είπε ότι αν πτωχεύσει η χώρα, τότε δεν θα έχει κανένα δουλειά, τότε δεν θα μπορεί κανένας να πληρώσει κανένα μισθό, δεν θα υπάρχει οικονομία, δεν θα υπάρχουν επιχειρήσεις, δεν θα υπάρχει τίποτα. Αλλά με υπογραφή υποτελούς μνημονίου. Όπως έγινε λοιπόν γνωστό από την Τρόικα, και αυτό έχει τη σημασία του, η κυβέρνηση δεσμεύεται να προχωρήσει σε πώληση δημόσιας περιουσίας ύψους 50 δισεκατομμυρίων ευρώ ως το 2015, δηλαδή μέσα σε μία τετραετία, εκ των οποίων τα 15 ως το 2012, δηλαδή σε μία διετία. Η ΔΕΗ, ο ΤΕ, τα πούμε ονόματα, ο ΠΑΠ, το Παγερνικό Ταμιευτήριο, όλα αυτά κάνουμε μαζί, μάξιμο 8-9 δις. Πρέπει να βρούμε και άλλα 41 δις πέρα από αυτά. Πού θα τα βρούμε, κατά σάκα θα πουλήσουν. Το βέβαιο είναι ότι δεν θα απολυθούν μνημεία από ό,τι κατάλαβα. Στην πραγματικότητα 50 δις σημαίνει ότι πρέπει να απολυθούν τα πάντα. Και έτσι έφτασε στη χώρα μας το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχει ήδη μπει στη διαδικασία. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Με το πρώτο μνημόνιο η χώρα μπαίνει στην ύφεση και τη λιτότητα μόνο και μόνο για να πληρώνουν τόκους μέχρι και τα εγγόνια μας. Μερικούς μήνες μετά ήρθε και το δεύτερο μνημόνιο, το μεσοπρόθεσμο, κάτω από την καταγραφή του ελληνικού λαού. Και ενώ θα έπρεπε να κατηγορούνται για εσχάτη προδοσία όσοι συναλλάχθηκαν με τους κερδοσκόπους, όσοι έδωσαν το δάνειο διάσωσης στις τράπεζες, όσοι ετοιμάζονται να ξεπουλήσουν την περιουσία της Ελλάδας στα αρπακτικά που δημιούργησαν την κρίση, όσοι κυβέρνησαν και δεν διεκδίκησαν ούτε τις γερμανικές αποζημιώσεις από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, συνεχίζοντας να αγοράζουν όπλα από τη φίλη χώρα χάριν της μίζας, όσοι υπονόμευσαν το δημόσιο συμφέρον. Αντίθετα, η ανεργία αυξάνεται δραματικά, η φτώχεια θερίζει, οι επιχειρήσεις κλείνουν, ο δημόσιος τομέας συρρικνώνεται, οι κοινωνικές παροχές, παιδεία, περίθαλψη, ασφάλιση εκμηδενίζονται, τα εργασιακά και κοινωνικά δικαιώματα περικόπτονται, η δικαιοσύνη πάει περίπατο, η ισότητα αναζητείται, η αξιοπρέπεια αγωνίζεται να μην χαθεί μέσα στις περικοπές μισθών και συντάξεων, οι πόροι και η περιουσία της χώρας πέφτουν σε χέρια ιδιωτών, η εθνική κυριαρχία υπονομεύεται. I sense though that you're competent and capable and dangerous, and I have no doubt that it's your intention to be the quiet assassin of European democracy and of the European nation states. Οι ίδιοι οι άνθρωποι ανήκουν σε αυτούς που ορίζουν τον κόσμο. Όλοι γνώριζαν τι θα γινόταν, γιατί όλοι όσοι κυβέρνησαν συνέργησαν για να φτάσουμε εδώ.
Καλώς ήλθατε στο μέλλον όλου του πλανήτη. Άρχισε από εδώ, μα φτάνει και σε εσάς σύντομα. Εκτός κι αν